λόγους προκαλείται το PMS από τις ορμονικές διακυμάνσεις? Ποιος είναι ο ρόλος των ιστρογόνων και της προγεστερόνης και της σερωτονίνης? Τα ιστρογόνα από μόνα τους έχουν απευθείας δράση πάνω στην παραγωγή β-ενδορφίνης και στην παραγωγή ντοπαμίνης. Συνεπώς, όταν πέφτει το ιστρογόνο, πέφτουν αυτές οι ορμόνες, οι οποίες σχετίζονται και με τη σερωτονίνη, επειδή την αναφέρατε. Ναι. Συνεπώς, κατά τη διάρκεια που είναι χαμηλό το ιστρογόνο, λέγεται στέρηση ιστρογόνου, λέγεται αυτό. Στέρηση ιστρογόνου. Σε αυτή την περίοδο πέφτουν αυτές οι ορμόνες στον εγκέφαλο, οι οποίες είναι ορμόνες που δίνουν αισιοδοξία, κινητοποίηση, χαρά, ευτυχία. Συνεπώς, αισθάνεται ένα κενό το παιδί. Είναι τόσο σημαντικός. Τόσο σημαντικός ο ρόλος. Δεν είναι σε όλες, έτσι, να το εξηγούμε. Είναι οι ορισμένες γυναίκες και φαίνεται ότι είναι γενετικό το θέμα. Δηλαδή είναι ορισμένα γονίδια που τις κάνουν πιο ευάλωτες στην έλλειψη ιστρογόνου. Είναι μερικές που δεν επηρεάζονται καθόλου. Ναι. Αλλά έτσι γεννιόμαστε, έτσι είναι. Ο άνθρωπος, υπάρχει διαφορά μεταξύ μας. Ο καθένας μας είναι μοναδικός. Ακριβώς. Συνεπώς, αν ο συνδυασμός των γονιδίων μας είναι τέτοιος που μας κάνει πιο ευάλωτους, θα υποφέρουμε και πρέπει να φροντίσουμε να το λύσουμε αυτό το θέμα.